Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ. Είμαστε λίγο πιο οικογενειακά από ό,τι περιμέναμε. Η Αθήνα είναι έτσι λίγο μεγάλη, αλλά θα τα πάμε καλά, φαντάζομαι. Το βιβλίο που έχουμε να παρουσιάσουμε είναι «Η θεωρία του χάους στην ανθρώπινη ιστορία». Είναι μια προσπάθεια να περάσει η θεωρία του χάους, δηλαδή μια πολυπαραγοντική ανάλυση, στην ανθρώπινη ιστορία. Δηλαδή, βλέπω την ανθρώπινη ιστορία ως ένα δυναμικό σύστημα, ως μια συνεχώς εξελισσόμενη κατάσταση, που λόγω του πολυπαραγοντικού χαρακτήρα στην αιτιοκρατία των κινήσεων, δημιουργεί φαινόμενα που πάνε κοντά στη θεωρία του χάους. Για τη θεωρία του χάους, να πω ότι το όνομα χάος ουσιαστικά είναι πιο πολύ ένα brand name διαφημιστικό. Περισσότερο, όταν μιλάμε για τη θεωρία του χάους, μιλάμε για την προσπάθεια της ανθρώπινης σκέψης να καταλάβει την πολυπλοκότητα. Άρα, αυτή η προσπάθεια είναι και το δικό μου βιβλίο. Βλέπω την ιστορία σαν μια διαρκή μεταβολή. Βλέπω την ιστορία σαν μια δημιουργία. Με την έννοια αυτή, θεωρώ ότι το βιβλίο προεκτείνει σε φιλοσοφικό επίπεδο με κάποιο τρόπο τη σκέψη του Καστοριάδη. Δηλαδή, θα έλεγα ότι είμαι πολύ κοντά ή έχω επιρροές έντονες από τον Καστοριάδη. Και στο τέλος του βιβλίου κάνω και μια προσέγγιση του Ηράκλειτου ως ένα πρώτο φιλόσοφο του χάους. Θεωρώ δηλαδή ότι η σκέψη του Ηρακλήτου είχε πιάσει τις βασικές διαδικασίες της μεταβολής και θεωρώ τον Ηράκλειτο ως πρώτο φιλόσοφο του χάους με την ίδια έννοια που κάποιος μπορεί να θεωρήσει τον Δημόκριτο ως τον πρώτο φιλόσοφο μιας ατομικής θεωρίας. Δηλαδή, οι πτυχές της σκέψης είναι κοντά σε αυτό. Επειδή, από ό,τι μου είπε και ο Γιάννης, εδώ υπάρχουν και καθηγητές στο Πανεπιστήμιο, ή και άνθρωποι οι οποίοι έχουν και κάποια σχέση με δυναμικά συστήματα στο Μετσόβιο ή και πλέον σε πάρα πολλά επιστημονικά κομμάτια της ανθρώπινης σκέψης, η πολυπαραγωγική ανάλυση και τα δυναμικά συστήματα είναι κάτι το οποίο έτσι γίνεται και εφαρμόζεται. Δεν υπάρχει στη βιβλιογραφία πολύ μεγάλη θα έλεγα δεν υπάρχει η συσχέτιση της ανθρώπινης ιστορίας με όλο αυτό τα δυναμικά συστήματα. Ουσιαστικά, το βιβλίο μου επιχειρεί μια επέκταση και της συστημικής θεωρίας, μιας θεωρίας που εφαρμόζεται στην ψυχιατρική, δηλαδή όταν μιλάμε για θεραπείες ομάδων, όταν μιλάμε για οικογενειακή θεραπεία, μιλάμε για συστήματα. Άρα βλέπω την ανθρώπινη κοινωνία ως το ένα σύστημα μέσα στο άλλο. Άρα, με αυτή την έννοια, η ανθρώπινη κοινωνία είναι πολυσυστημική, πολυπαραγωγική, είναι δυναμική, είναι εξελισσόμενη και κατά συνέπεια, ερχόμαστε εκεί στον Καστοριάδη, ότι η ιστορία είναι μια δημιουργία. Και αυτή η ανθρώπινη δημιουργία καταγράφεται και τα παραδείγματα που υπάρχουν μέσα στο βιβλίο προσπαθούν να προσεγγίσουν μια τέτοια κατάσταση. Και λειτουργώ με παραδείγματα γιατί είναι αδύνατο να περιγράψω όλη την ανθρώπινη ιστορία μέσα σε 200 σελίδες, 250. Σήμερα είναι να μιλήσει για το βιβλίο ο Γιάννης ο Παπαδημητρίου, στενός μου φίλος από τα παλιά, τον ξέρω πολλά χρόνια, μαθηματικός, επικεφαλής ενός μεγάλου εκπαιδευτικού ομίλου του Διάστασης. Και θα είναι κοντά μας, πιστεύω, και ο Κώστας Ομπούρας, ένας πολύ γνωστός κριτικός βιβλίου, ο οποίος τον έχουν στα εγκαίνια αυτή τη στιγμή, δίνει κάποια βραβεία. Ελπίζω να τελειώσει νωρίς για να μπορέσει να προλάβει και εδώ. Ας μιλήσει λίγο ο Γιάννης και ξαναμιλάμε ή κάνουμε και ένα διάλογο κι εμείς. Ο Γιώργος με κάλεσε να είμαι σήμερα εδώ και να μιλήσω και το βιβλίο του, που είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι ότι είμαι όντως φίλος εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και πάνω σε αυτό πιθανολογούσε ότι ενδεχομένως θα έλεγα καλά λόγια για το βιβλίο. Ο δεύτερος είναι ότι, αν μου επιτρέπετε ένας αστεϊσμός, γιατί το χάος είναι μια πολύ σοβαρή υπόθεση, επειδή το χάος έχει πολύ μεγάλη σχέση με την καθημερινότητά μου. Για αυτούς τους δύο λόγους, λοιπόν, θεωρώ ότι μπορώ να πω αρκετά για τη δουλειά που έκανε ο Γιώργος,
τα τελευταία 3 ίσως και λίγο περισσότερο χρόνια. Είναι μια δουλειά που ξεκίνησε με πολύ μεγάλη προσπάθεια από τον ίδιο προκειμένου να κωδικοποιήσει θέματα τα οποία δούλευε πολύ καιρό και να μπορέσει να τα δώσει με τον τρόπο που τα περιγράφει στο συγκεκριμένο βιβλίο. Το βιβλίο έχει, όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ, 3 μέρη, αναφέρει και ο Γιώργος πριν. Είναι η παρουσίαση των βασικών θεωριών, όπως θα δείτε και από τα περιεχόμενά του, η θεωρία του χάους, η πληροφορία, τα κοινωνικά δίκτυα, η συστημική θεωρία που αναφέρθηκε ο Γιώργος πριν, το χάος και και οι ορισμοί που μπορεί να δώσει κανείς γι' αυτό, η πληροφορία στα fractals, τα οποία δίνονται με έναν πάρα πολύ κατανοητό και εύληπτο τρόπο. Παρότι είμαι μαθηματικός, αλλά εκτός εκπαίδευσης εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ασχολούμαστε με ένα άλλο αντικείμενο της εκπαιδευτικής διαδικασίας, την εκπαίδευση ενηλίκων, σε αυτό που αναφέρεται και ο Γιώργος πριν. Θεωρώ ότι με τον τρόπο που ο Γιώργος περιγράφει αυτά τα φαινόμενα, πολλά από αυτά είναι μαθηματικά, αλλά όχι μόνο μαθηματικά, θα έπρεπε να διδάσκονται τα μαθηματικά στα σχολεία. Τέτοια βιβλία θα έπρεπε να είχαμε στα σχολεία για αυτά τα φαινόμενα ή και για άλλα φαινόμενα, και στις θετικές επιστήμες, αλλά και στις κοινωνικές επιστήμες. Εάν κάποιος ή κάποια φοβάται να διαβάσει το βιβλίο, επειδή τα μαθηματικά συχνά τα φοβούμαστε, έχουμε ίσως και μνήμες από τα σχολεία που διδάσκονται έτσι πολλές φορές με ένα ξύλινο τρόπο, όπως είπα, να μην διστάσει. Να το πάρει και να δώσει χρόνο γι' αυτό. Ίσως θα χρειαστεί να ξαναπεράσει κάποιες έννοιες μια δεύτερη φορά, αλλά οι έννοιες είναι πραγματικά πάρα πολύ απλά δοσμένες. Χωρίς να χάνουν την επιστημονικότητά τους, βέβαια, σε καμία περίπτωση και την τεκμηρίωση που θα έπρεπε να έχουν. Το δεύτερο μέρος, το οποίο το βρήκα και πολύ έτσι διασκεδαστικό, αν μου επιτραπεί ο όρος, είναι τα διάφορα παραδείγματα, το υλικό τεκμηρίωσης που έχει χρησιμοποιήσει και παραθέτει ο Γιώργος από την ιστορία. Ξεκινάει από τις πόλεις κράτη, τον Καρλομάγνο και τον Οδόακρο, διάφορες άλλες περιόδους ιστορίας, στους Οθωμανούς και καταλήγει μέχρι το Βενιζέλο και το Λένιν, μελετώντας λίγο αυτό το δίπολο. Και το τρίτο είναι η δουλειά που έχει κάνει πάνω στον Ηράκλειτο, η οποία προφανώς είναι υποδειγματική κατά την άποψή μου. Η βιβλιογραφία εδώ είναι πολύ φτωχή, αλλά η δουλειά που έχει κάνει ο Γιώργος εμπλουτίζει ουσιαστικά αυτή τη βιβλιογραφία και μας βοηθάει όλους να μελετήσουμε αυτόν τον πολύ σημαντικό φιλόσοφο. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά. Ο Γιώργος είναι, και για το βιβλίο και για τον Γιώργο, ο Γιώργος είναι ένας από τους ανθρώπους που γνωριστήκαμε κάπου το 1995-96 περίπου και με είχε εντυπωσιάσει για την αναλυτική του σκέψη από τότε, η οποία ήταν ταυτόχρονα και ολιστική. Υπήρχε μια ολιστική προσέγγιση στον τρόπο που ανέλυε τα θέματα με τα οποία ασχολιόταν. Είναι γιατρός, έχει ειδικότητα οριλά, έχει σπουδάσει στην Κρήτη, κατάγεται από το Αγρίνιο, στο οποίο μεγάλωσε και τελείωσε εκεί το σχολείο. Είχε, νομίζω, ένα μικρό διάστημα και για σπουδές στην Αγγλία. Δούλεψε σε διάφορες περιοχές στην Κρήτη, όπου τον απορρόφησε τελικά το Ρέθυμνο. Τον απασχολεί πάρα πολύ η οικονομία. Είναι από αυτούς που, ανεξάρτητα τώρα από το βιβλίο, μέσα από τη δουλειά που έκανε, είχε προβλέψει ότι αργά ή γρήγορα θα φτάναμε στην κρίση που φτάσαμε το 2009, μελετώντας τα οικονομικά στοιχεία, που είναι έτσι μια από τις αγαπημένες του δραστηριότητες. Είναι ένας πολύ ευχάριστος συνομιλητής και πολύ τεκμηριωμένος στις θέσεις του. Το βιβλίο, νομίζω, απεικονίζει και την προσωπικότητά του και το χαρακτήρα του. Εγώ πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έχω τη δυνατότητα να συνομιλώ μαζί του. Όταν είχα τελειώσει το βιβλίο, το οποίο θεωρώ ότι είναι μια πολύ ωραία προσπάθεια, όχι μόνο από τον Γιώργο, αλλά από όλη την ομάδα που συνεργάστηκε, δηλαδή και από τις εκδηλώσεις Αγγελάκη που έκαναν μια εξαιρετική δουλειά, θεωρώ ότι είναι μια πολύ προσεγμένη έκδοση και μπορείτε να το διαπιστώσετε και οι ίδιοι, ακόμα και από το εξώφυλλο που έχει, που ήταν μια συγκεκριμένη δουλειά από ένα βραβευμένο δημιουργό, ο οποίος συνεργάστηκε γι' αυτό. Την πρώτη φορά λοιπόν που το τελείωσα, δεν θυμάμαι πόσες μέρες μου πήρε, αλλά δεν μπορούσα να σταματήσω να το διαβάζω στον χρόνο που είχα μέσα στα διαλύματα της μέρας ή της νύχτας καλύτερα. Κατάφερα να το ολοκληρώσω.
Είχα, όπως σε κάθε βιβλίο, ανάμεικτα συναισθήματα, αλλά τότε ένιωσα κάπως αισιόδοξα, γυρίζοντας την τελευταία σελίδα, διαβάζοντας το εξώφυλλο, αυτό που λέει στο τέλος: ένα βιβλίο στοχασμού και καθημερινότητας, μια και οι πεταλούδες πετάνε γύρω μας. Είμαστε οι αποφάσεις μας. Καπετάνοι στη θάλασσα του χάους. Δεν ξέρω αν για σας λέει πολλά αυτή η έκφραση. Για μένα ήταν ένα συμπέρασμα που είχα ανάγκη εκείνη τη στιγμή, μέσα από αυτή την συνολική μελέτη του βιβλίου, να βρω. Και με αυτόν τον τρόπο νομίζω ο Γιώργος συμβολίζει πολύ έτσι ουσιαστικά και πολύ περιληπτικά το περιεχόμενο του βιβλίου και της δουλειάς του. Σας εύχομαι να το διαβάσετε για όσους δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα. Να πω κι εγώ 5 πράγματα για το πώς δημιουργήθηκε το βιβλίο στο μυαλό μου. Δεν είχα σκοπό να γράψω βιβλίο, γιατί δεν είχα σκοπό να γίνω και συγγραφέας. Στα 22 περίπου διάβασα τον Ηράκλειτο του Αξελού. Ένα καταπληκτικό βιβλίο για τον Ηράκλειτο. Θεωρώ από τα πιο δυνατά. Από εκείνη τη στιγμή και μετά ο Ηράκλειτος ήταν συνέχεια μέσα στο μυαλό μου, δηλαδή η διαρκής μεταβολή και ο τρόπος με τον οποίο αυτός απέδωσε την πραγματικότητα. Να πω εδώ δηλαδή ότι η φράση του Νίτσε «Όποιος θέλει την αλήθεια θα διαβάζει Ηράκλειτο» ή «Πάντα θα χρειαζόμαστε τον Ηράκλειτο» είναι πάντα καρφωμένη μέσα στο μυαλό μου. Μετά έκανα ψυχιατρική. Στο Πανεπιστήμιο διδάχτηκα από τον Νίκο τον Παρίτσι. Εκεί ήρθα πρώτη φορά σε επαφή με τη συστημική σκέψη. Ο Παρίτσις είχε έρθει τότε ως καθηγητής ψυχιατρικής από την Αμερική. Έφερνε τη συστημική στην Ελλάδα. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν συστημικοί ψυχολόγοι. Δεν ήταν πλειοψηφούσα άποψη. Σήμερα η συστημική είναι πλειοψηφία σχεδόν. Θεραπείες ομάδων και η προσέγγιση της ανθρώπινης κοινωνίας και η αντίληψη μιας συστημικής κατάστασης, δηλαδή ομάδων και της δυναμικής των ομάδων, δηλαδή αυτό που λέμε ένα συν ένα δεν κάνει δύο, αλλά κάνει κάτι παραπάνω, οι αναδυόμενες ιδιότητες που προκύπτουν μέσα από τις ομάδες. Αυτό ήρθε στο μυαλό μου με τον Νίκο τον Παρίτσι, ο οποίος επέμενε να κάνω και ψυχιατρική, έκανα την ψυχιατρική, την κλινική μαζί του, πήρα τα μαθήματα επιλογής του, τελικά έκανα ορειλά, γιατί πιθανότατα η ψυχιατρική θέλει και ένα ψυχικό βάρος, ας πούμε, για να το κουβαλά συνέχεια, όμως η συστημική σκέψη έμεινε μέσα στο μυαλό μου. Άρα από τη μια είχα τον Ηράκλειτο και από την άλλη τη συστημική και μέσα από τα διαβάσματα ήρθα σε επαφή και με τη θεωρία του χάους. Τα πρωταρχικά ερωτήματα που και κάποιος άνθρωπος έχει όταν γεννιέται, λίγο πιο μετά ας πούμε, τι είναι κόσμος, τι είναι αυτό που ζούμε, τι είναι ιστορία, το φαντασιακό που λέγει ο Καστοριάδης, προσπαθούμε να το χτίσουμε. Προσπαθώντας λοιπόν να χτίσω ή να αναλύσω πράγματα, όλα αυτά με μια έννοια αλληλεπίδρασαν μεταξύ τους. Γι' αυτό και το βιβλίο είναι, θα έλεγα, διεπιστημονικό. Δηλαδή, διατρέχει ιστορία, διατρέχει κοινωνιολογία, διατρέχει φιλοσοφία. Και μιλώντας για τη φιλοσοφία, ουσιαστικά ανάποδα είναι μια κριτική στο Χέγγελ. Το βιβλίο δεν έχει και δεν υποστηρίζω τελεολογία στην ιστορία. Δηλαδή, σε αντίθεση με το Χέγγελ, σε αντίθεση με τον Αριστοτέλη, δεν υπάρχει τελεολογία. Άρα εκεί έρχεται να θεμελιωθεί πιο δυνατά ακόμα ουσιαστικά η σκέψη του Καστοριάδη. Γιατί ο Καστοριάδης το βάζει αυτό σε ένα επίπεδο φιλοσοφίας, εγώ προσπαθώ να το θεμελιώσω με έναν τρόπο επιστημονικό. Δηλαδή παίρνοντας σύγχρονη επιστήμη, πέρα από αυτές που ανέφερα, τη θεωρία της πληροφορίας, τη θεωρία των αποφάσεων, έρχομαι να θεμελιώσω αυτό που και ο Καστοριάδης υποστήριξε, ότι η ιστορία είναι μια δημιουργία. Και με αυτή την έννοια, βάζοντας τη δημιουργία ως πρωταρχικό στοιχείο, ουσιαστικά ξαναμπαίνει πάλι το θέμα της ελευθερίας του ανθρώπου. Και κατά τη γνώμη μου μπαίνει ακόμα πιο δυνατά, ακόμα και από τον τρόπο με τον οποίο ο Καντ και ο διαφωτισμός το έβαλε. Γιατί τώρα ο άνθρωπος είναι εντελώς ελεύθερος,
και ταυτόχρονα έχει την ευθύνη αυτής της ελευθερίας. Δηλαδή όλοι μαζί αποφασίζουμε για το που πάμε. Κοντά μας είναι και ο πολύ γνωστός κριτικός βιβλίων, ο Κωνσταντίνος Ομπούρας. Ζητώ συγγνώμη, αλλά ήμουν στα επίσημα εγκαίνια που καθυστέρησαν και έπρεπε να βραβεύσω τον Κωνσταντίνο Κορίδη από τις εκδόσεις Ιολκός και ζητώ συγγνώμη για την καθυστέρηση. Σε αυτό που είπε όμως μόλις για την ιστορία, η ιστορία δεν είναι αυτό που θα θέλαμε ή νομίζουμε όταν είμαστε φοιτητές, ένα εγχειρίδιο, ένα άγνωσμα, ένα και μοναδικό. Όσο μεγαλώνουμε, αντιλαμβανόμαστε ότι η ιστορία είναι ένα μοσαϊκό δυσανάγνωστο γιγαντιαίων διαστάσεων, από το οποίο βλέπουμε κάθε φορά μερικές μόνον ψηφίδες, οι οποίες είτε υπαληθεύονται προσωρινώς, είτε διαψεύδονται από την ατομική και τη συλλογική επίσημη γνώση, που διαφοροποιείται σημαντικά από χώρα σε χώρα και από χωροχρονικό συνεχές σε άλλο. Η κάθε εποχή προβάλλει πάνω στην ιστορία και στα γεγονότα τα αντικειμενικά σε εισαγωγικά τη δική της διυποκειμενικότητα. Αν ξεκινήσουμε από τα δοκίμια του Μοντέινι, τα οποία παραπέμπει έμεσα ο Σέξπιρ στον Άμλετ, όταν τον ρωτάνε τον Άμλετ, τον τρελαμένο Άμλετ, τι διαβάζεις, απαντάει «words, words, words». Οι ερευνητές λένε ότι επειδή παραπέμπει στο Πανεπιστήμιο της Χαϊδελβέργης της εποχής, ότι κρατάει τα δοκίμια του Μοντέινι, τα οποία για την εποχή ήταν ιδιαίτερα ευανάγνωστα και περιζήτητα, σήμερα είναι στο χώρο της μυθοπλασίας, ενώ υποτίθεται ότι κάλυπτε το κενό των περιηγήσεων, που για λόγους συγκοινωνιακούς ήταν ανέφικτες, έφτιαξε ένα έργο μυθοπλασίας και το πέρασε ως γεωγραφικό και ανθρωπολογικό δοκίμιο. Πέρασε στην ιστορία, έκανε επιτυχία και παραπέμπει σε αυτόν έμεσα ο Σέξπιρ. Όμως το δοκίμιο είδος, και αυτό είναι ένα δοκίμιο πολύ σημαντικό και άκρος πρωτότυπο, θα σας πω γιατί, είναι ένα είδος μεταξύ υποκειμενισμού και επιστήμης. Και γι' αυτό φέρει ακριβώς τα ελληνικά, είναι η γλώσσα μας τόσο εύπλαστη που ακούγοντας μια λέξη αμέσως συνείρεται το νόημα, είναι δοκιμές, δοκιμάζω, δοκιμάζομαι. Στα τεστ αντοχής υλικών μαθαίναμε στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο ότι υπάρχει ένα σημείο θράψης, ότι υπάρχουν κάποια εγκεκριμένα ελαττώματα που μπορούν να οδηγήσουν στην πρόωρη θράψη. Αυτός που ο δοκιμιογράφος δοκιμάζει το υλικό του, δοκιμάζεται μέσα από αυτό και δοκιμάζει τα όρια του χωροχρονικού πλαισίου μέσα στο οποίο ευρίσκεται. Ο δοκιμιογράφος, αντίθετα από μια επιστημονική διατριβή, μια διδακτορική διατριβή που λέγεται θέσεις, πάλι από την ελληνική λέξη, και η διαφορά δοκιμή και θέσεις είναι σαφέστατη. Θέση σημαίνει στέκομαι κάπου, είναι από το αρχαίο βήμα που ανέβαινα λίγο πιο ψηλά για να τους βλέπουν και να τους ακούν, και για λίγη ώρα όσο έχω αυτή τη θέση επί του βήματος του ρήτορος, αναπτύσσω μία θεωρία, μία άποψη, ένα καινοφανές συμπέρασμα, το οποίο πρέπει να υποστηρίξω για να γίνει αποδεκτό από τη συλλογική συνειδητότητα. Αυτή είναι η διδακτορική διατριβή, οι θέσεις. Η δοκιμίωση, φέρεις, είπε τα κείμενά του, τα μη πρωτογενή, τα μη δημιουργικά πρωτογενώς, τα είπε δοκιμές. Είναι πιο σωστό από το δοκίμιο. Αυτό λοιπόν είναι ένα δοκίμιο, έχει μια ιδιαιτερότητα σημαντική και το έχω γράψει στην κριτική μου στο περιοδικό Περιού, είναι στην βιβλιονέτ κάτω από τον τίτλο του βιβλίου, γιατί συνδυάζει με άκρος πρωτότυπο και καινοφανή τρόπο διαφορετικά αντικείμενα πολλών επιστημονικών κλάδων. Από την πρώτη βιομηχανική επανάσταση και μετά γίνεται ένας κατακαιρματισμός της γνώσης όπως και της εργασίας. Έπρεπε ο καθένας να ξέρει ένα κομμάτι της μηχανής. Και ενώ είχαμε τους αναγεννησιακούς καλλιτέχνες που ήταν και πανεπιστήμονες, όπως ήταν και αρχαίοι, αυτοί που λέγαμε προσοκρατικοί φιλόσοφοι, ήταν ποιητές, μουσικοί, θεατρόφιλοι, γνώστες αστρονομίας. Δεν ήταν μόνο αυτό που λέμε σήμερα φυσικός υποατομικών σωματιδίων στο ΣΕΡΝ. Έτσι λοιπόν αυτό το βιβλίο είναι αναγεννησιακό γιατί έχει μια έντονη διεπιστημονικότητα.
Είναι άλλο από τη διακειμενικότητα, η διεπιστημονικότητα. Η διεπιστημονικότητα προϋποθέτει πλάτος πτήσεως. Και όπως από εκεί προκύπτει η παραπομπή, η βιβλιογραφία κλπ. Η εξειδίκευση είναι αυτό που λέει ο ίδιος ο Σεφέρης, κάψε στο ίδιο μέρος, στον ίδιο τόπο να το βρεις. Είναι γεώτρηση η εξειδίκευση. Αυτό λοιπόν το βιβλίο έχει διεπιστημονικότητα και εμέσως, αλλά όχι σαφώς, γιατί δεν έχει σε κάθε σελίδουλα τις 100 παραπομπές ή 1000 βιβλία στο τέλος ως βιβλιογραφία ή βρετήριο όρων. Έχει αυτή την πτήση από επιστημονικό χωράφι σε άλλο με ένα μοναδικό πρωτότυπο και αξιοθαύμαστο τρόπο, έτσι που διαβάζεται ως έργο μυθοπλασίας. Τυπικά όμως, ιδεολογικά, κατατάσσεται σε αυτό που λέμε εκλαϊκευμένη επιστήμη. Μόνο που εδώ έχουμε δύο επιστήμες. Έχουμε την τη θεωρία του χάους, που είναι φυσικο-μαθηματική επιστήμη, και την ανθρώπινη ιστορία, που είναι των θεωρητικών επιστημών. Είναι μία γέφυρα, ρίο αντίριο, ανάμεσα στις θεωρητικές και στις θετικές επιστήμες, και αυτό είναι μία τάση διεθνής πια. Στην τέταρτη ρομποτική βιομηχανική επανάσταση δεν απαιτείται η εξειδίκευση του καθενός από εμάς παρά μόνο στο βιοποριστικό του έργο. Στο πνευματικό έργο όμως γίνονται μεγάλα συνέδρια, μεγάλα φόρα, μεγάλες εκδηλώσεις, μεταπτυχιακά, διεπιστημονικά, ακριβώς γιατί ήρθε η ώρα, αφού η πληροφορία με τους κουβαντικούς ηλεκτρονικούς υπολογιστές σε λίγα χρόνια θα είναι ευκόλως προσβάσιμη και διαδόσιμη και διαχύσιμη. Τώρα πρέπει κάποιος να συνδυάσει ένας νους επαρκής αναγνώστης, ένας μορφωμένος, καλλιεργημένος άνθρωπος, όλοι μας δηλαδή, να συνδυάσει αυτά τα χωράφια και να κάνει τη σύνθεση του μοσαϊκού. Αυτό λοιπόν, η συνεισφορά του Γεωργίου Β' Φρούντζου σε αυτό, είναι από τους λίγους, τους πρωτοπόρους δοκιμιογράφους στην Ελλάδα που δεν περιορίζεται σε μία επιστημονική εξειδίκευση. Δεν φτιάχνει ένα επιστημονικό σύγγραμμα για συγκεκριμένο target group, για συγκεκριμένο κοινό. Είναι για όλους τους καλλιεργημένους και μορφωμένους ανθρώπους που θέλουν να ανοίξουν τους ορίζοντες της αντίληψης και των γνώσεών τους. Γι' αυτό είναι μοναδικό. Είναι όμως, οφείλω να πω ως επαγγελματίας, και υβριδικό. Δεν μπορεί να καταταχθεί ιδεολογικά κάπου, δεν μπορεί να ταξινομηθεί. Δεν είναι μυθοπλασία, δεν αναπτύσσει μια δική του θεωρία για τη φυσική, τα μαθηματικά, για το σύμπαν. Η δουλειά που έχει κάνει με τον Ηράκλειο, το τον μεταφράζει με το δικό του πολύ σωστό και πολύ σοφό τρόπο, δεν είναι αυτό που λέμε στεγνά ακαδημαϊκή και στεγνά σχολαστική. Δεν είναι φιλόλογος ως προς τις σπουδές ή ως προς το βιοποριστικό επάγγελμα, είναι ιατρός, είναι ιατροφιλόσοφος, για να το πούμε όπως λεγόντουσαν οι άνθρωποι αυτοί στην αναγέννηση, και αυτό είναι πραγματικά, και συγχαρητήρια στις εκδόσεις Αγγελάκη που το αγκάλιασαν και έβγαλαν ένα τόσο σπουδαίο πόνημα, είναι το πρώτο, προβλέπω, από μια σειρά παρόμοιων βιβλίων. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να γραφτούν άλλα τρία τουλάχιστον σαν συνέχεια αυτό, και όλα μαζί να κάνουν ένα κόρπους αρκετά σημαντικό και σίγουρα πρωτότυπο για την ελληνική πραγματικότητα. Εγώ αυτό το βιβλίο το διάβασα πάρα πολύ αναλυτικά, με σημειώσεις διάφορα όλο το καλοκαίρι, δηλαδή το έκανα φίλο φτερό, γιατί επειδή είμαι και των θεωρητικών και των θετικών επιστημών, είναι η πρώτη φορά που βρήκα ένα βιβλίο που γεφυρώνει τις δύο άκρες της καμπύλης του Γκάους. Θα σας ζητήσω και πάλι συγγνώμη, γιατί από ένα λάθος της γραμματείας μιλάω και σε άλλη εκδήλωση αμέσως μετά, και θα σας ζητήσω ταπεινά συγγνώμη και θα συγχαρώ και τον συγγραφέα και τον συνάδελφο, και ζητώ ταπεινά συγγνώμη από όλες και όλους εσάς. Ευχαριστώ πολύ τον Κώστα τον Βούρα. Τα λέμε. Να σταθώ τώρα πάνω σε αυτά που είπε και ο Κωνσταντίνος Μπούρας, και να πω ότι πράγματι το βιβλίο είναι διεπιστημονικό, θα το λέγαμε σήμερα, η σύγχρονη τάση είναι διεπιστημονική. Το να κάνεις διεπιστημονικό δοκίμιο ή να κάνεις διεπιστημονική δουλειά είναι πολύ δύσκολο, διότι προϋποθέτει να ξέρεις καλά τους χώρους μέσα στους οποίους κινείσαι, και αφού ξέρεις τους χώρους μέσα στους οποίους κινείσαι, να επιχειρήσεις τη σύνθεση, η οποία σύνθεση κιόλας θα πρέπει να είναι αποδεκτή,
με βιβλιογραφία, με παραπομπές, όπως έχω προσπαθήσει και έχω κάνει και εγώ στο βιβλίο. Στην αρχαιότητα όμως, μιλάμε για τους 7 σοφούς. Η λέξη που χρησιμοποιούνταν λοιπόν στην αρχαιότητα ήταν σοφός και ο σοφός ήξερε μουσική, ήξερε μαθηματικά, ήξερε αστρονομία, ήξερε σχεδόν όλες τις επιστήμες. Είχε το εύρος μιας ολιστικής εκπαίδευσης ή μιας ολιστικής παιδείας. Ο σοφός γίνεται μεταγενέστερα φιλόσοφος και από τη φιλοσοφία σταδιακά αρχίζουν να φεύγουν επιστήμες και να καταλήξει από ένα σημείο και μετά μια σύγχρονη φιλοσοφία που πάει και παραπέμπει περισσότερο σε μεταφυσική. Το βιβλίο μου δεν είναι μεταφυσική. Προσπαθεί να ξαναεπαναφέρει μια ολιστική προσέγγιση της ανθρώπινης σκέψης ή μια προσπάθεια μιας ολιστικής προσέγγισης με όποιες επιστημονικές συνθέσεις μπόρεσα να κάνω. Γι' αυτό είπα και στην αρχή ότι διατρέχει μια σειρά από επιστήμες. Δηλαδή το βιβλίο έχει φυσικές επιστήμες, έχει ψυχιατρική, έχει κοινωνιολογία, γιατί χρησιμοποιώ Weber. Σε αρκετό βαθμό τον ιδιότυπο του Weber. Χρησιμοποιώ φιλοσοφία, χρησιμοποιώ Ηράκλειτο στο τέλος, παραπέμπω σε Hegel. Άρα είναι μια σύνθεση. Αλλά ταυτόχρονα, βάζοντας την αιχμή της σύγχρονης γνώσης, γιατί η θεωρία του χάους, η συστημική θεωρία, η θεωρία της πληροφορίας, η θεωρία των αποφάσεων είναι μια αιχμή σύγχρονης γνώσης, μέσα στην ερμηνεία της ιστορίας, ουσιαστικά και του Ηράκλειτου, κάνω ένα πάρα πολύ σύγχρονο και Ηράκλειτο, αλλά και ένα πάρα πολύ σύγχρονο βιβλίο. Και αυτό πού μπορεί να μας βοηθήσει? Ουσιαστικά μπορεί να μας βοηθήσει, όπως τα έλεγε ο Καστοριάδης, φαντάζομαι εγώ, σε ένα καινούριο φαντασιακό, γιατί οι κοινωνίες προχωράνε με φαντασιακά, άρα ή έχουν φαντασιακά, και αυτά τα φαντασιακά είναι διαφόρων ειδών, μπορεί να είναι θρησκεία, μπορεί να είναι ιδεολογία, μπορεί να είναι διάφορα πράγματα, συνήθειες των ανθρώπων. Όμως, επειδή και ο άνθρωπος θέλει ένα μοντέλο σκέψης, και αυτό το μοντέλο σκέψης το θέλει ακόμα περισσότερο και στην καθημερινή του ζωή, αλλά και σε επιχειρηματικές αποφάσεις, διότι όλοι επιχειρούμε το να κατανοείς το γύρω σου περιβάλλον με όσο το δυνατόν καλύτερο τρόπο, γιατί κάθε βιβλίο ή κάθε προσπάθεια αυτού του είδους είναι μια προσέγγιση πώς βλέπω τον κόσμο, δηλαδή και εγώ απαντάω πώς βλέπω εγώ τον κόσμο. Μας βοηθάει καλύτερα στο να αντιδράσουμε μέσα σε διάφορες επιχειρηματικές δράσεις ή καθημερινές αποφάσεις που έχουμε εμείς, αν στοχαστούμε πάνω στο βιβλίο. Γι' αυτό και πέρα από τον Κωνσταντίνο τον Μπούρα που μου έχει κάνει κριτικές, πολλές κριτικές που μπορείτε να δείτε κι εσείς στο διαδίκτυο ή και στο βιβλιονέτ που υπάρχουν για το βιβλίο, είναι από ανθρώπους που είναι οικονομολόγοι, έτσι, από business school, ή που διδάσκουν οικονομικές θεωρίες και διοίκηση επιχειρήσεων. Όλο αυτό το κομμάτι και η διοίκηση των επιχειρήσεων, δηλαδή και η οικονομία, έρχεται μέσα στο βιβλίο. Ουσιαστικά, το βιβλίο απαντά σε μια σειρά από ερωτήματα και ταυτόχρονα, αφού απαντά σε μια σειρά από ερωτήματα, ασκεί και κριτική σε θεωρίες ή απόψεις που επιχειρούν με ένα και μόνο παράγοντα να ερμηνεύσουν την ιστορία, να ερμηνεύσουν τον άνθρωπο ή να ερμηνεύσουν τα πράγματα. Επιχειρώ δηλαδή, ξαναλέω, μια πολυπαραγοντική ανάλυση της ιστορίας και αυτό είναι δύσκολο και για τους ιστορικούς. Είναι λιγότερο ίσως δύσκολο στη σκέψη ενός γιατρού με την έννοια ότι και εγώ, αλλά φαντάζομαι και άλλοι συνάδελφοι, μια και υπάρχουν και συνάδελφοι εδώ, όταν πάμε να ερμηνεύσουμε ασθένειες ή πάμε να δούμε τι μπορεί να γίνει μέσα σε μια ασθένεια, αυτό το πολυπαραγωγικό υπάρχει. Δηλαδή, οι γιατροί είναι λίγο εξοικειωμένοι με το πολυπαραγωγικό ή με την πιθανότητα μιας έκβασης, μιας ασθένειας. Αυτό το πιθανολογικό, γιατί με τη θεωρία του χάους πάμε στο πιθανολογικό και ουσιαστικά πάμε, μια και ίσως να έχετε ακούσει πιο πολύ την κβαντική φυσική και τα στοχαστικά φαινόμενα στην κβαντική, με τη θεωρία του χάους το στοχαστικό είναι ακόμα πιο δυνατό.
Γιατί στην κβαντική το στοχαστικό προκύπτει από την αδυναμία του πειράματος. Ενώ στη θεωρία του χάους το πιθανολογικό, δηλαδή το στοχαστικό, είναι ενδογενές. Δηλαδή η ιστορία αποκτά στοχαστικό χαρακτήρα ως ενδογενές χαρακτηριστικό της. Άρα γίνεται και μη προβλέψιμη. Άρα εκεί είναι που μπαίνει και η ανθρώπινη δημιουργικότητα. Κατανοώντας το μη προβλέψιμο, κατανοούμε και την ευθύνη των αποφάσεών μας. Άρα αποκτούμε μεν την ελευθερία. Το θέμα είναι ως άνθρωποι τι θα την κάνουμε. Για να το πάω δηλαδή και με ένα διαφορετικό τρόπο, ένας απόλυτος ντερτεμινισμός, όπως υπήρχε στο παρελθόν, θα μας έφερνε σε μια κατάσταση που ο μεγάλος φυσικός Λαπλάς, που το αναφέρω και μέσα στο βιβλίο, το περιέγραψε ως εξής. Γύρω στο 1700-1800, που ο ντερτεμινισμός ο απόλυτος, δηλαδή το μη στοχαστικό φαινόμενο, το μη πιθανολογικό που λέω, ήταν στο φόρτε του. Αν υπήρχε, λέει ο Λαπλάς, ένας δαίμονας που ήξερε τα πάντα του παρελθόντος, θα ήξερε και τα πάντα του μέλλοντος, διότι θα προκύπταν από απλό ντερτεμινισμό. Αυτός ο δαίμονας, με το βιβλίο μου, δεν μπορεί να υπάρξει. Δεν μπορεί να υπάρξει «ον» που να ξέρει τα πάντα στο παρελθόν και τα πάντα στο μέλλον. Γιατί είναι στοχαστικά τα φαινόμενα, άρα μη αντιστρεπτά. Όπως δηλαδή είπε, να το πάω με έναν άλλο τρόπο, ο Ηλιά Πρινκοζή, ο νομπελίστας χημικός, για τη χημεία, γιατί αναφερόνταν στα χημικά φαινόμενα, τώρα κατανοούμε γιατί ο χρόνος έχει βέλος. Δηλαδή, ο χρόνος στα χημικά φαινόμενα είναι μη αντιστρεπτός. Αυτό το πράγμα, λοιπόν, έρχομαι να το φέρω στην ιστορία. Άρα η ιστορία γίνεται μη αντιστρεπτή, ο χρόνος γίνεται μη αντιστρεπτός και έτσι θεμελιώνεται από τη μια ότι η ιστορία είναι μια δημιουργία, από το δεύτερο ότι είναι δύσκολο να έχουμε, κατά εμέ δηλαδή αδύνατο, να υπάρχει τελεολογία, δηλαδή η ιστορία μας δεν έχει ορατό στόχο και δεν έχει και ορατό τέλος. Να το δώσω με παράδειγμα, οι δεινόσαυροι υπήρχαν 150 εκατομμύρια χρόνια και εξαφανίστηκαν. That's it. Δεν υπάρχει τελεολογία στους δεινόσαυρους. Δεν πήγαν όλοι μαζί κάπου. Άρα, εκεί μπαίνει στο στοχαστικό και η ανθρώπινη ελευθερία και εκεί στο στοχαστικό είναι που θεωρώ ότι το βιβλίο μου είναι βαθιά ανθρωπιστικό με αυτή την έννοια, ότι απελευθερώνει τον άνθρωπο από το οτιδήποτε. Για να το πάω δηλαδή και πολύ επαναστατικά. Ούτε Θεός, ούτε κράτος που λέγει ο Μπακούνιν, ούτε ιστορία που λέγει ο Μάρξ. Τίποτα. Ελευθερία. Άρα το κεντρικό θέμα εδώ πέρα γίνεται η ελευθερία του ανθρώπου. Άρα μπαίνουμε σε ένα πνεύμα διαφωτισμό και μπαίνουμε σε ένα, θα έλεγα, ριζοσπαστικό διαφωτισμό με την πλήρη απελευθέρωση του ανθρώπου, μεγαλύτερη απελευθέρωση ακόμα και από αυτή που μπορούσε να διανοηθεί ο Καντ. Νομίζω αυτά είχα να πω κι εγώ. Μίλησε και ο Γιάννης, μίλησε και ο Κωνσταντίνος Ομπούρας. Και αν υπάρχουν απορίες, αν θέλετε κάποιο θέμα να θίξετε, αν θέλετε κάτι να πούμε, νομίζω ότι μπορούμε να μιλήσουμε και λίγο αν υπάρχει κάτι. Ή κάποια πρόταση για το κεφάλαιο του επόμενου βιβλίου. Οτιδήποτε, ναι. Άλλως μπορούμε να κλείσουμε και εδώ. Ναι, έλα εδώ να μιλήσεις. Θα ήθελα να ρωτήσω τον Γιώργο. Ο κύριος Μπούρας αναφέρθηκε σε 2-3 βιβλία που θα μπορούσαν να υπάρξουν πάνω σε αυτό το θέμα ή κάτι παραπλήσιο. Αυτό που δεν πρόλαβε επειδή έφυγε βιαστικός ήταν, ήθελα να το ρωτήσω, αλλά κάνω την ερώτηση κατ' επέκταση και στον Γιώργο, είναι, εννοούσε μήπως ότι ο Γιώργος, εσύ, θα έπρεπε να γράψει αυτά τα βιβλία, σκέφτεσαι κάτι? Ναι, αυτό εννοούσε, αυτό εννοούσε. Εννοούσε ότι θα, και έχω στο μυαλό μου κάποια βιβλία επέκτασης. Ουσιαστικά το βιβλίο αυτό είναι το βασικό βιβλίο που εκφράζω τις σκέψεις μου και την άποψή μου για το τι είναι κόσμος, όπως είπα και πριν.
Άρα θα μπορούσε να υπάρξει ένα βιβλίο, παραδείγματος χάρη, για το Βενιζέλο που να το εξειδικεύει σαν παράδειγμα ή για τον τρόπο με τον οποίο επιχειρηματίες χειρίστηκαν το χάος, διάφορα βιβλία. Ναι, μιλούσε να γράψω και άλλα βιβλία. Αυτή ήταν η προτροπή του. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα. Σε ευχαριστώ πολύ, Μίλτο. Πολύ το χάρηκα. Μίλησες για φαντασιακά. Ναι. Ότι οι κοινωνίες πηγαίνουν με φαντασιακά. Και όντως αυτό το δέχομαι. Σήμερα ποιο είναι το φαντασιακό με το οποίο πηγαίνει η κοινωνία, η παγκόσμια κοινωνία. Αυτή είναι μια ερώτηση. Και ένα άλλο, επειδή άγγιξες το πεδίο της ελευθερίας, ξέρουμε ότι ο Μαξ Χόρκχάιμερ και ο Αντόρνο, όταν έφυγαν από τη Γερμανία και πήγαν στην Αμερική, στην εξορία, έθεσαν το ερώτημα γιατί οι κοινωνίες μετά από τόσους αιώνες διαφορισμού, η κοινωνία βυθίζεται σε ένα νέο πεδίο βαρβαρότητας, το οποίο το βλέπουμε σήμερα πάρα πολύ. Δεν έδωσαν απάντηση. Αυτοί είπαν ότι λέξεις του διαφωτισμού, όπως ελευθερία, ισότητα, αδερφοσύνη κτλ., εξαφανίστηκαν, έχασαν το νόημά τους ακριβώς από την πόλη χρήση τους, επειδή την είχε στο στόμα του ο καθένας. Αυτά. Ωραία. Και μία τρίτη, να τα πω σε όλα μαζί. Επειδή είπες για Αξελό, ο Αξελός σε ένα βιβλιαράκι που είχε βγάλει για μια ομιλία που είχε από το μύθο στο λόγο, είπε ότι δεν έχουμε τεχνολογία εμείς σήμερα, δεν υπάρχει, απλά έχουμε τεχνική. Δεν υπάρχει τεχνολογία με την έννοια ότι θα ανοίξει ένα πεδίο μετατεχνολογίας, όπως έχουμε μυθολογία. Ναι. Έχουμε μια πλανητική τεχνική. Πώς βλέπεις αυτό ότι θα μπορούσε να δώσει, πώς να το πω, η τεχνική μπορεί να δώσει φαντασιακό. Αυτά. Ναι. Οπότε τα απαντάς όλα μας. Ναι, ναι. Το θέμα είναι να τα θυμάμαι κιόλας. Να πω το εξής. Το βιβλίο είναι ανάλυση. Όταν επιχειρούμε ανάλυση, δεν κάνουμε σύνθεση. Δηλαδή δεν κάνω πρόταση, να το πω ανάποδα. Όταν ρωτάγαν τον Καστοριάδη και τώρα τι να κάνουμε, απαντούσε δεν ξέρω. Δεν θα έλεγα κάτι για τον Αντόρνοφη. Το βιβλίο σε αυτή τη φάση προσπαθεί να αναλύσει τα φαινόμενα τα κοινωνικά όπως συνέβησαν ή όπως μπορούμε να τα ερμηνεύσουμε ή να ανοίξει έναν δρόμο στην ερμηνεία. Δεν επιχειρεί να λύσει τις αντιθέσεις, δεν επιχειρεί να δώσει όραμα. Δηλαδή, για να το πω ανάποδα, στον Ηράκλειτο οι αντιθέσεις δεν λύνονται, εξελίσσονται. Δεν υπάρχει τελική λύση, δεν υπάρχει τελικό όραμα. Εξελισσόμαστε. Για την ελευθερία πάει με το στοχαστικό. Ως προς τα υπόλοιπα, το βιβλίο επιχειρεί ανάλυση. Άρα είναι το πρώτο βήμα να κατανοήσουμε ή να πω εγώ, ας πούμε, πώς κατανοώ τον κόσμο που βλέπω και τα πράγματα που βλέπω. Δεν επιχειρώ να δώσω μια πρόταση στην κοινωνία, κάντε αυτό. Επιχειρώ όμως να δώσω την ελευθερία στον άνθρωπο να σκεφτεί τι θέλει να κάνει, στο βαθμό που μπορεί να χτίσει με αυτόν τον τρόπο καινούρια θέματα ή να ξαναεπανατοποθετήσει, αν θες, μια και μίλησες και για τον Αντόρνοφ, την έννοια του τι είναι τελικά προοδευτικό για την κοινωνία. Και εκεί εγώ θα μείνω στη γραμμή του διαφωτισμού, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αυτό που είναι μια προσωπική μου, ας πούμε, άποψη και θέση μπορεί να γίνει καθολικό. Γιατί να πάμε να μιλήσουμε, ας πούμε, για διαφωτισμό στο Πακιστάν. Δεν ξέρω τι θα πετύχουμε. Εντάξει, λέω μια απάντηση. Κάποιος άλλος? Ναι, ναι. Αρχικά θα ήθελα να σας πω συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ. Κυρίως για την άποψη ότι σαν άνθρωπος των φυσικών και περιβαλλοντικών επιστημών, απόψε διαπίστωσα ότι η ολιστική προσέγγιση που έγινε κατά τη διαμόρφωση της πρωτόλιας πρώτης επιστήμης, όπως είπατε, τους 7 φιλόσοφους κλπ. Πέρασε στη φάση της διαθεματικότητας, κατακαιρματισμός, και φτάσαμε τώρα στη φάση
της ολιστικής προσέγγισης, της διεπιστημονικής σε όλα τα επίπεδα. Και είπατε πού θα χρειαστεί αυτό κάποια στιγμή στο λόγο σας. Την εποχή της τεχνικής νοημοσύνης, την εποχή της εξέλιξης τεράστιας της κβαντικής, διαμορφώνει το βιβλίο σας, από ό,τι κατάλαβα, μία άλλη οπτική γωνία προσέγγισης των καθημερινών θεμάτων. Δηλαδή, θα πρέπει για κάθε θέμα, κοινωνικό, πολιτικό, προσωπικό, επιστημονικό μας απασχολεί, να έχουμε πολλαπλά σενάρια προσέγγισης. Τα οποία πολλαπλά σενάρια, όταν κάποιος τα συνθέσει, κάνει στο τέλος την ολιστική. Δηλαδή, δεν είναι μόνο αναλυτική η παρουσία στο βιβλίο σας, μας οδηγεί και πώς θα κάνουμε την προσωπική μας σύνθεση μέσω της δικιάς μας προσωπικής ανάλυσης. Δηλαδή, ειλικρινά σας συγχαίρω, γιατί προκαλείτε ρήξη. Προκαλείτε ρήξη ανάμεσα στην ιστορική πληροφορία που θεωρούμε δεδομένη. Καταρρύπτει το γεγονός ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται, δεν επαναλαμβάνεται. Γιατί μιλήσατε, βάσει αυτών που είπατε, και το αποδέχομαι απόλυτα, γιατί μιλήσατε. Συνδυάσατε την θεωρία του χάους, μιλήσατε για τη συστημική προσέγγιση, που εδώ αν κάποιος ψυχρά προσεγγίσει θεωρία χάους και συστημική προσέγγιση, υπάρχει σύγκρουση. Όμως, στη σύνθεση που επιδιώκετε, αυτή η φαινομενική σύγκρουση οδηγεί στο να κατανοήσουμε ευρύτερα το οτιδήποτε συμβαίνει γύρω μας. Νομίζω ότι είναι αυτό που είπε ο κύριος που μίλησε πριν για τα τρία βιβλία που πρέπει να ακολουθήσουν. Νομίζω ότι διαμορφώνεται ένα άλλο βήμα προσέγγισης του πώς πρέπει ο άνθρωπος να αντιλαμβάνεται το τι γίνεται γύρω του, είτε στο κοινωνικό περιβάλλον, είτε στο φυσικό περιβάλλον, είτε στο ζυμπαντικό περιβάλλον. Πολύ συγχαρητήρια, τα συγχαρητήριά μου, και καλοτάξιδο να είναι. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Σωτηράκου, και γνωρίζοντας και τις σπουδές σας, χαίρομαι πολύ. Ναι, περίπου εκεί είμαι. Θέλω να πω ότι νομίζω ότι στην προσπάθεια του ανθρώπου να αρχίσουμε να κατανοούμε τον κόσμο, που η μεγάλη τομή γίνεται με τους προσοκρατικούς. Εγώ και σε συνέντευξη έχω πει ότι μπορούμε να μιλήσουμε για το χρυσό αιώνα της Μιλήτου με τον ίδιο τρόπο που μιλάμε για το χρυσό αιώνα της Αθήνας. Είναι τρομερή η διαδικασία που γίνεται με τους προσοκρατικούς, που τώρα ξαναμπαίνουν πολύ δυνατά στο παιχνίδι, κυρίως και στις φυσικές επιστήμες. Η ανθρώπινη σκέψη έχει μια ενδογενή αδυναμία να καταλάβει το πολυπαραγωγικό. Δηλαδή, και μας τρομάζει και μας δυσκολεύει. Έτσι, μια πρώτη προσέγγιση ή μια προσπάθεια του ανθρώπου να αποφύγει αυτό ήταν ένας κόσμος στη φιλοσοφία εξιδανικευμένος. Δηλαδή, ουσιαστικά, ο κόσμος των ιδεών του Πλάτωνα που ήρθε να απαντήσει σε αυτά. Και ο Αριστοτέλης, ας πούμε, μετά. Όλο αυτό μας πήγε καλά. Δηλαδή, 2.000 χρόνια τη βγάλαμε. Τώρα όμως δεν μπορούμε να αγνοήσουμε αυτό που αρχίζει η επιστήμη να βλέπει. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε το πολυπαραγωγικό, που η μελέτη του πολυπαραγωγικού μας βγάζει τη θεωρία του χάους. Και πράγματι είναι σωστή και η παρατήρησή σας, πώς από τη συστημική περνάω στη θεωρία του χάους. Υπάρχουν κάποιες μελέτες συστημικών ψυχιάτρων και ψυχολόγων. Έχω βρει αρκετές από την Αυστραλία, κάποιες στην Αμερική, που αυτές τις χαοτικές συμπεριφορές τις βλέπουν να αναπτύσσονται στις θεραπείες ομάδων τις οποίες κάνουν. Ενώ δηλαδή επιχειρούν να κοντρολάρουν ή να οδηγήσουν μέσω από τη θεραπεία τις ομάδες που αλληλεπιδρούν σε μια κατεύθυνση, αυτές αρχίζουν να βγάζουν κάτι άλλο. Δηλαδή, ουσιαστικά, οι αναδυόμενες ιδιότητες πάνε προς άλλη κατεύθυνση εν σχέση με αυτές που αρχικά επιδιώκουν. Δεν έχει επίσης, αυτό παρατηρείται και στη διοίκηση των επιχειρήσεων. Άρα, υπάρχουν και αρκετές μελέτες, κυρίως στο εξωτερικό, και βιβλία, που περιγράφουν τη διοίκηση των επιχειρήσεων ως δυναμικά συστήματα. Αυτό έχει μπει εκεί πέρα. Δεν έχει επιχειρηθεί η καθολική ερμηνεία της ιστορίας, και αυτό είναι που επιχειρώ εγώ, μέσα από τη συστημική, που το πολυσυστημικό, γι' αυτό και στο βιβλίο ουσιαστικά μιλάω για κοινωνικά φράκταλ. Τι είναι το φράκταλ στη θεωρία του χάους,
όμοιο μέσα στο όμοιο. Αυτό υπάρχει μέσα στην κοινωνία. Δηλαδή έχουμε οικογένειες μέσα στην οικογένεια, πολλές οικογένειες κάνουν δήμο, πολλοί δήμοι κάνουν χώρα, πολλές χώρες κάνουν αυτά και όλα. Δηλαδή το πολυσυστημικό είναι κάτι το οποίο υπάρχει. Άρα εκεί έρχομαι να θεμελιώσω και την πολυσυστημική δομή της κοινωνίας και άρα εκεί πέρα για να μπορέσω να ξεπεράσω τα λεκτικά προβλήματα που θα μπορούσε να δημιουργήσει μιλώντας μία για χάος και μία για συστημική, χρησιμοποιώ τον όρο κοινωνικά φράκταλ. Κοινωνικά φράκταλ που είναι ένας δόκιμος όρος, δηλαδή ουσιαστικά υπάρχει. Οπότε με αυτόν τον τρόπο έρχεται η πληροφορία που χρησιμοποιείται τόσο στην φυσική ως θεωρία της πληροφορίας, τόσο στη συστημική ως πληροφορία που δίνει ο κάθε θεραπευόμενος, ο κάθε θεραπευτής και αλληλεπιδρά, όσο και μέσα στην κοινωνία, ακόμα και πιο πλατιά με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όλα αυτά να προκαλέσουν αλυσιδωτές αντιδράσεις, τις οποίες η ιστορία, δηλαδή η ανθρώπινη δημιουργία, αφομοιώνει με κάποιο τρόπο και δημιουργεί φαινόμενα τα οποία είναι στην εξέλιξη του χρόνου μη προβλέψιμα. Εδώ, στη θεωρία του χάους και στο πολυπαραγωγικό, είναι κρίσιμο θέμα ο χρόνος. Δηλαδή, όταν βλέπεις ένα πράγμα στατικό, δηλαδή αυτή τη στιγμή μπροστά μου υπάρχει μια καρέκλα. Τι σημαίνει το πολυπαραγωγικό και τι σημαίνει ο χρόνος. Σε ένα εκατομμύριο χρόνια, τίποτα να μην κάνουμε εμείς να καθόμαστε εδώ, δεν θα υπάρχει καρέκλα. Δεν μπορούμε να το ερμηνεύσουμε αυτό. Ο χρόνος θα έχει διαλύσει την καρέκλα. Δηλαδή μικρές αλλαγές θα έχουν δημιουργήσει να μην υπάρχουν καρέκλες μπροστά. Άρα ο χρόνος είναι για τους δεινοσαύρους, 150 εκατομμύρια χρόνια λήξανε, ο χρόνος είναι για το σύμπαν, ο χρόνος. Αν βλέπεις λοιπόν τα πράγματα μέσα σε ένα στενό χρονικό πλαίσιο, τα πράγματα έχουν μια σταθερότητα. Όταν ανοίξεις το πλαίσιο, ανοίξεις το χρόνο, τότε η δημιουργικότητα και το πολυπαραγωγικό γίνεται πιο κατανοητό. Σας ευχαριστώ για την παρατήρηση. Αν δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος άλλος που να θέλει κάτι, αλλιώς... Νομίζω ότι είναι εντάξει, είμαστε μια ώρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να ήταν, ξέρω εγώ, κάπως δημιουργικό και χρήσιμο και για σας. Για μας ήταν πολύ. Και ελπίζω να πέρασε ο χρόνος σας ευχάριστα, δημιουργικά και με κάποιο αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε, έναν προς έναν προσωπικά.